Κυρίες και κύριοι, αυτά είναι, και το λέω με την καλύτερη των διαθέσεων, αυτά είναι τα δικά μας τα παιδιά. Ένα συγκρότημα εδώ από τη Θεσσαλονίκη, το οποίο το έχουμε αγαπήσει, το έχουμε στηρίξει και το έχουμε πιστέψει ίσως όσο κανένα άλλο. Και έχει κάνει πολλά πράγματα τα τελευταία χρόνια το συγκρότημα αυτό. Οπότε δίνω το λόγο στον Café G. Και μαζί μας απόψε για ποδαρικό από τη Θεσσαλονίκη για όλο τον κόσμο η My Excuse. Μην χορεύεις, πρόσεχε γιατί είσαι επικίνδυνη φάση. Καλώς ορίσατε και καλή χρονιά. Σας ευχαριστούμε που θες να πολύ καλά είμαστε. Πάρε το όργανο σου βεβαίως, θα τους απασχολήσω εγώ, μη στεναχωριέσαι. Με ρωτούσε πριν αν είναι όρθια η τούφα του. Λοιπόν, είναι πολύ, έλα από εδώ. Λοιπόν, αυτό να είναι το μόνο κακό που θα μας συμβεί. Μακάρι τα άγχη του πάντα να είναι αυτά. Όχι, να μην είναι όρθια από το ρεύμα, θα με χτυπάει κάθε φορά. Βλέπετε ότι έχει φουγκαράκι στο μικρόφωνο, πράγμα που δεν συμβαίνει σε άλλους τραγουδιστές για ευνόητους λόγους. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Καλωσοβρήκαμε. Αυτό ακριβώς. Καταρχήν, στον Τάσο που δεν είναι μαζί μας σήμερα και έχει μια μικρό πρόβλημα υγείας, χαιρετισμούς μας. Περαστικά, είναι ο κιμπορντίστας μας. Βεβαίως, περαστικά του. Είναι άρρωστος. Τα νέα σας, Στέφανε. Τα νέα μας. Έχετε πολλά και ενδιαφέροντα. Ναι. Το καλοκαίρι που μας πέρασε πήγαμε στην Αμερική. Κάναμε εκεί πέρα παραγωγή του δίσκου μας με έναν παραγωγό που μας έχει αναλάβει Αμερικάνο, το Ron Saint Germain, ο οποίος έχει 12 γκράμμι, έχει δουλέψει με U2, Mick Jagger, Red Hot Chili Peppers. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θέλω λίγο να το υπογραμμίσω, Στάθη, γιατί τα παιδιά γράψαν, ηχογραφήσαν τον δίσκο για τον οποίο συζητάμε πολλά χρόνια τώρα. Τον ηχογραφήσαν Αμερική με τον συγκεκριμένο παραγωγό, ο οποίος έχει μεγάλη ιστορία στην μουσική. Πότε θα κυκλοφορήσει ο δίσκος? Αυτό τώρα δεν το ξέρω. Έχουμε κυκλοφορήσει το πρώτο μας single παγκοσμίως, το Silent Revolution. Τώρα θα κυκλοφορήσουμε και το Is It Over Now που το είχαμε παίξει και εδώ παλιότερα. Και περιμένουμε τώρα, διαπραγματευόμαστε με κάποιες δισκογραφικές στην Αμερική για να δούμε αν μπορέσουμε να κυκλοφορήσουμε όλο το άλμπουμ. Αλλιώς θα το συνεχίσουμε single. Στόχος σας δηλαδή είναι να κυκλοφορήσει ο δίσκος κατευθείαν από δισκογραφική στις ΗΠΑ? Ναι. Παγκόσμια προσπαθούμε να το κάνουμε. Δεν ξέρουμε σίγουρα αν θα γίνει. Αυτό είναι πολύ δύσκολο εγχείρημα. Αλλά... Αν υπάρχει ένα συγκρότημα από τη χώρα μας σε αυτό το είδος τουλάχιστον που μπορεί να το κάνει, είστε εσείς, το ευχόμαστε και το πιστεύουμε. Αυτό το πιστεύουμε. Δεν το λέμε τώρα για κατανάλωση, το πιστεύουμε ότι το λέμε. Πρωτού που ξαναγυρίσουμε σε διεθνές επίπεδο, εδώ στην Ελλάδα τι κάνετε τον καιρό αυτό? Εδώ παίζουμε τα live που παίζουμε συνήθως στη Θεσσαλονίκη και Αθήνα. Τώρα αυτή τη στιγμή για τον επόμενο μήνα θα είμαστε κάθε Κυριακή στο λιμάνι εδώ στη Θεσσαλονίκη. Θα είμαστε και Τρίτες στο Rock and Roll στην Αθήνα. Ωραία. Και έχετε και κάτι άλλο στα σκαριά για τον επόμενο μήνα? Θα μας πεις δυο λόγια γι' αυτό? Ναι, σε συνέχεια του δίσκου που γράψαμε, κάναμε ένα μικρό tour στη Βόρεια Αμερική, στις Ηνωμένες Πολιτείες, Νέα Υόρκη, Ουάσιγκτον, Ντιτρόιτ, κάποιες πόλεις τέλος πάντων εκεί. Και τώρα όλο αυτό το διάστημα είχαμε στείλει το δίσκο μας σε κάποιους ραδιοφωνικούς σταθμούς στην Αμερική και πήραμε κάποιο feedback και μας έχουν καλέσει, θα φύγουμε αρχές Φλεβάρι, θα πάμε Αμερική και Καναδά να κάνουμε περιοδεία, 45 συναυλίες σε 55 μέρες. Θα παίξουμε και στα δύο μεγαλύτερα φεστιβάλ της Αμερικής, στο Τέξας και ένα στο Τορόντο, στο Canadian Music Festival. Και θα παίξουμε και στις πόλεις από τα ραδιόφωνα τα οποία πήραμε καλό feedback. Πολύ ωραία. Και έχουμε ξεκινήσει μια καμπάνια με ένα site το οποίο λέγεται Kickstarter, είναι kickstarter.com. Είναι ένα site παγκοσμίου εμβέλειας όπου στηρίζει την επιχειρηματικότητα των νέων. Μπαίνουν όποιοι έχουν κάποια ιδέα για μια δουλειά ή μια εφεύρεση ή ένα συγκρότημα που θέλει να... Χρηματοδότηση, επένδυση ουσιαστικά. Ζητούν χρηματοδότηση, παύλα επένδυση για να κάνουν αυτό που χρειάζονται. Και εσείς τι ζητάτε? Εμείς ζητάμε χρηματοδότηση, παύλα επένδυση. Για την περιοδία σας αυτή? Για την περιοδία μας, για τα έξοδά μας, για να πάμε να κάνουμε αυτό. Προσπαθούμε εδώ και χρόνια να στηρίξουμε τη μουσική μας και να παίξουμε όπου μπορούμε στον κόσμο. Και... Αυτή είναι έξυπνη προσπάθεια. Έχετε στο Kickstarter, δηλαδή μπαίνει κανείς στο Kickstarter.com, βλέπει ένα βιντεάκι των My Excuse και του λένε My Excuse. Τσοντάρεις για να θέλουμε να παίξουμε στην πόλη σου, κάπως έτσι, θα το πω πολύ απλοϊκά. Ναι, ή και για τους φίλους μας ή όποιους πιστεύουν σε αυτή την προσπάθεια που θέλουν να είναι κομμάτι του ονείρου μας. Και αν τσοντάρεις πολλά, ερχόμαστε και στο σπίτι σου να παίξουμε. Ναι, έχει και αυτή την επιλογή. Πολύ ωραία. Λοιπόν, καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Τι τραγούδι θα μας παίξετε σήμερα? Smoke a Cigarette λέγεται. Από τη δικιά σας δουλειά, δικιά σας δουλειά. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή χρονιά και πάλι. Πέναντι στον αντικαπνιστικό νόμο και κυρίες και κύριοι, να ευχηθούμε την καλύτερη επιτυχία στα παιδιά και στην προσπάθειά τους για μια παγκόσμια κυκλοφορία του νέου δίσκου, ο οποίος είναι καταπληκτικός. Αυτή είναι η My Excuse, με τους My Excuse κλείνουμε. Αυτή ήταν η πρώτη εκπομπή του χρόνου για το Radio Villa μέσα στο 2013. Ωραία ξεκινήσαμε, ωραία θα πάει χρονιά. Αύριο θα είμαστε και πάλι μαζί σας στις 11 και 4 στον αέρα με όλη την καυτή επικαιρότητα όπως είπαμε. Πολλά φιλιά, όλοι μας την αγάπη. Να είστε καλά. Καλή χρονιά, παιδιά.
girl, you know what? The least you could have done is like, at least give a fuck a call. Whatever, you know, now I got other plans. Putting it out when in town, I suppose to. Putting it out when in town, I suppose to. You pull me out of all my things. I go to school, run practice, being cool or whatever. I'm always into something. I'm Mr. Fantastic, bitch.